Τράβα, τράβα. Πού? Α, και αυτό. Δεύτερο δημοτικό σχολείο Νέα Δημάτρη. Οι μαθητές της μαθήτριας του νέου δημοτικού σχολείου παρελάνει για πρώτη φορά φέτος. Οι μαθητές της μαθήτριας ομορφώνονται και διεκδομονούνται στο λεπτέριο σχολείο της πόλης. Έλα. Πάρε τώρα. Πού? Αγία Μαρίνα. Αυτό είναι Ναι, Αγία Μαρίνα είναι. Αγία Μαρίνα. Αγία Μαρίνα. Δημοτικό σχολείο Αγίας Μαρίνας. Το σχολείο με περισσότερο από 50 χρόνια τώρα κυριαρχεί κατέληξη της αγάπης για μόνος στην ελευθερία σε τόσες φορές εθνικές καρδιές. Αμέσως μαθητές έχουν ένα πέρας από τα μία του και έκαναν τα πρώτα βήματα με ολοκλήρωση των μαθητές προς άνθρωποι.